Γεια σας παιδιά, τι κάνετε, πώς είστε? Εγώ είμαι πάρα πολύ καλά. Είμαι η Σωτηρία και σήμερα θα παίξουμε Minecraft. Και πριν ξεκινήσουμε κάντε μία εγγραφή, κουδουνάκι, καμπανάκι και like για να σας έρχονται ειδοποιήσεις και καινούργια βίντεο. Και παιδιά, άμα έχετε δει το κανάλι του Δημήτρη, ο αδερφός μου μετακόμισε και ήρθε σε ένα χωριό, μου είπε, και εδώ και 2 ώρες ψάχνω αυτό το χωριό και προσπαθώ να το βρω, οπότε κάπου εδώ μου είπε από ό,τι νομίζω, κάπου εδώ. Οπα, κάτι βλέπω. Λες να είναι εδώ. Αχ, νεράκι. Έχω και πολύ ώρα να πιω και νερό, γιατί είπα να μην σταματήσω και να πιω το φτάσω. Αλλά έχω εδώ πέρα και το μπουκαλάκι μου. Αχ, λες να είναι αυτό. Και πού να είναι άραγε ο Δημήτρης? Μήπως υπάρχει κάποιος εδώ πέρα να ρωτήσω? Πάλι σκοτώθηκα. Αχ. Μήπως υπάρχει κάποιος villager? Αυτός εδώ να ρωτήσω. Villager! Μήπως ξέρεις κάποιον Δημήτρη που ζει εδώ πέρα, αν ζει? Ο καινούργιος player λες? Ναι, ξέρω. Ναι. Πού ζει? Ποιο είναι το σπίτι του? Όντως. Ήρθα να μείνω μαζί του. Και σε πιάσε. Εγώ είμαι η αδελφή του. Πώς θα λένε? Σωτηρία. Ωραίο όνομα, Σωτηρία. Ευχαριστώ. Ο villager λέω. Ο Δημήτρης μένει λίγο πιο πάνω. Πήγαινε σε ένα μεγάλο σπίτι. Σε αυτό εδώ? Όχι, στο δίπλα. Σε αυτό εκεί πέρα? Ναι, σε εκείνο μένει ο Δημήτρης. Σε αυτό ή σε αυτό? Στο μεγάλο. Ευχαριστώ πολύ. Εγώ παρακαλώ. Γεια σου. Γεια σας. Τι άβολο. Τώρα για... Επιτέλους επέστρεψα να βάλω τα δισκάκια μου. Ναι. Παρακαλώ. Περάστε. Δημήτρη! Σωτηρία ήρθες? Ναι! Έλα, περίμενε, έβαζα τα δισκάκια μου. Μόλις γύρισα κι εγώ από το ταξίδι μου για να βρω το παλιό μου σπίτι. Για να πάρω τους δίσκους μου για το jukebox. Τους είχα ξεχάσει. Κατάλαβες? Ναι. Λίγες ημέρες πριν. Πάω να ακούσω μουσική, μπρο. Όχι. Δεν πήγα τα discs μου από την παλιά κατοικία μου. Τώρα. Εγώ ήρθα εδώ να μείνω μαζί σου. Στο είπα και στο τηλέφωνο έτσι κι αλλιώς. Ορίστε, δεν νομίζω να σε πειράζει το σπίτι, είναι μεγάλο. Όχι, αλλά θα κάνουμε κάποιες αλλαγές. Ναι, τώρα που ήρθες πρέπει να αλλάξουμε το σπίτι. Δεν γίνεται να μείνει έτσι. Ωραία, Να σπάσουμε το κρεβάτι. Έχω φέρει και μερικά πράγματα και εγώ εδώ πέρα. Εντάξει, οκ. Κάτσε να σπάσω το κρεβάτι μου. Μου πήρες το κρεβάτι. Συγγνώμη, ναι. Όχι. Τι? Μη σπάς το chest, περίμενε, θα πάρω τα δισκάκια. Μόλις τα έβαλα, γι' αυτό. Έβγαλα το jukebox. Θυμάμαι, είχες μανία να ακούς μουσική. Και να τραγουδάς επίσης. Πού θες να το βάλουμε το αυτό εδώ πέρα, πώς λέγεται? Το jukebox. Ναι. Εγώ λέω να το βάλω εδώ πέρα. Ναι, βάλω. Να μην μας ενοχλεί κιόλας. Ωραία. Να σπάσω το crafting table. Ναι, σπάσω. Αχ. Έφερα κάποια εργαλεία. Εγώ λαγκάρω λίγο και γι' αυτό μένει το chest. Αχ, δεν έφερα το κούρι. Δεν πειράζει. Θα πάμε να μαζέψουμε. Έφερα όμως iron pickaxe, iron σπαθί. Κάτσε μία να σπάσω το και έφερα αυτά γιατί μου είπες ότι δουλεύεις σε φάρμες, οπότε... Σωτηρία, μήπως μπορείς να σπάσεις το chest? Εγώ. Ναι, επειδή εμένα το chest, επειδή με λαγκάρει όλη την ώρα.
Δεν έφερα εργαλεία. Έφερα βασικά μερικά, αλλά δεν έφερα για το ξύλο. Δεν πειράζει, δεν έφερες πίκαξ. Σπάστο με την πίκαξ, δεν σπάει αυτό. Έφερα πίκαξ. Ωραία, ναι, αλλά εγώ δεν έχω τίποτα φέρει. Δεν έφερες τίποτα. Πω. Γιατί δεν έφερες κάτι. Βάλε εδώ πέρα, λέω, τα κρεβάτια να βάλω. Ωραία, εγώ λέω το δικό σου να το βάλουμε εδώ πέρα. Βάλ' το. Πώς το βάζουμε, να το. Έλα και από εδώ βάλε και το δικό σου. Το έφερα εγώ. Έφερα, ναι. Εγώ έφερα και μερικά emerald. Έφερες πράγματα. Emerald, ωραία. 48, αυτά που μου περίμεναν από την τελευταία μου δουλειά. Εντάξει. Θα βρω εδώ πέρα κάπου να δουλέψω. Ναι. Θα πάμε στον Δήμαρχο, αλλά όλη την ώρα αυτός λείπει. Πάλι διακοπές πήγε. Θυμάμαι που μου το έχεις πει. Όλη την ώρα λείπει, οπότε μην πολύ νοιαστείς, γιατί ούτε σήμερα είναι εδώ. Θα του πω να σε βάλει στη φάρμα, όπως με έβαλε και εμένα. Μήπως μπορώ να δουλέψω από τώρα. Γιατί βαριέμαι σήμερα τι να κάνω. Δεν είχα και τη μεγαλύτερη διάθεση και πεινάω κιόλας τώρα. Έχεις φέρει φαγητό. Για να φάμε. Θες κι εσύ? Ναι. Θέλω κι εγώ. Περίμενε. Πάρε. Όπα. Τα πετάω στον αυτό. Πετάω στον εαυτό σου. Κάτσε, με το Q δεν είναι. Είμαι λίγο και... Φέρτα μου λίγο. Σωτηριά, πέτα τα μου. Δώστα μου. Ωραία. Να βάλω εδώ πέρα μερικά πράγματα που δεν χρειαζόμαστε. Έφερα και πανοπλία. Αλλά επειδή πριν φύγεις είχα πάει εγώ στη σπηλιά και μάζεψα iron. Ωραία. Αλλά δεν μου έφτανε να φτιάξω παπούτσια. Εντάξει. Λοιπόν, η πίκαξη που χρησιμοποιημένη θα είναι δικιά μου, έτσι δεν είναι? Ναι. Ωραία. Τώρα... τι άλλο να βάλω. Είσαι πολύ καλά εδώ πέρα. Έχω βολευτεί. Μου φέρες τα cookies που σου είπα. Ναι. Έτσι, μπράβο. Δεν αντέχω εγώ χωρίς τα cookies μου. Έφερα και γάλα, έφερα και νερό. Περίμενε, βάλε μέσα τα καρότα να βάλω και το δικό μου. Αυτό που το καρότα. Λοιπόν, έφερα και 2 νεράκια έτσι. Ωραία. Βάλε εδώ τα τέτοια. Τα δισκάκια, κάνε... λίγο να τα... Έφερα αυτά εδώ, έφερα και έφερα και λίγα seed. Πού να τα βάλω τα seeds? Δεν ξέρω. Τα βάλω εδώ. Μου λείπει ένα δισκάκι. Όχι, εδώ το έχω. Όχι, όλα είναι καλά. Όχι, εντάξει. Γιατί νόμιζα ότι μου έλειπε ένα δισκάκι. Κάπου είχα χάσει το κόκκινο από το δισκάκι. Ωχ, Σωτηριά. Νυχτώνει, πάμε για ύπνο. Ναι, αλλά γιατί δεν κλείνει το chest? Γιατί κολλάει όλη την ώρα. Άσο. Δεν έβαλα τους φούρνους και το crafting table. Εγώ πέφτω για ύπνο. Να, έκλεισε, το άκουσες. Πού να βάλω εδώ το crafting table? Και βάλε δίπλα το φούρνο. Ναι. Καληνύχτα. Καλημέρα. Έπεσα στο πάτωμα. Κι εγώ. Καλά. Δεν ξέρω, ήταν λίγο περίεργο. Εμείς από 2 χρονών πέφτουμε στο πάτωμα. Έλα να σου δείξω το υπόλοιπο χωριό. Τώρα που φτιάξαμε το σπίτι. Εδώ είναι ο γείτονάς μας. Εδώ είναι ο γείτονάς μας. Καλά, είναι άδειο. Πήγε και αυτός διακοπές με τον δήμαρχο. Δεν ξέρω. Δεν ξέρω. Ωραία. Αυτό εδώ το σπίτι. Έλα εδώ. Αυτό τι από είναι? ό,τι έχω μάθει θα γίνει αποθήκη του
χωριού. Είχα μερικά chest. Αν ήταν να μου λέγατε να φέρω. Εντάξει, θα βάλουμε έτσι. Εδώ. Μην μπαίνεις στο ξένο σπίτι. Εντάξει, Θα σε δει κανένας villager. Εδώ τι άλλο έχουμε. Εδώ δεν έχω κάτι. Έχουμε και μια φάρμα εδώ πέρα. Να σου πω. Αυτό εδώ είναι το σπίτι μας, έτσι δεν είναι? Ναι. Δεν μπορώ να ανέβω. Να δουλέψουμε λίγο. Ναι, νομίζω μου έχει πει ο Δήμαρχος να δουλεύω τις υπερορίες. Θες εδώ οι φάρμες να ξέρεις είναι υπερορίες. Για μένα μπορεί να μην είναι όμως. Ναι, θα σου βάλει και σένα μια συγκεκριμένη φάρμα. Εδώ έχει χαλάσει η φάρμα. Θα μας βάλει βασικά όλοι. Χάλασα λίγο τη φάρμα. Πας να μου φέρεις το εργαλείο. Περίμενε λίγο, κολλάω. Πρέπει να το πάρω τότε εγώ, εντάξει. Αχ, είναι τέλεια εδώ στο χωριό. Ναι, γιατί ξέρω. στην πόλη ο ένας κλέφτης μετά τον άλλον σου έρχονται. Και είναι και πολύ ήρεμα, οι villagers δεν ακούγονται. Είναι καλοί άνθρωποι εδώ. Ευτυχώς. Εκεί πέρα θυμάσαι τι είχαμε. Εγώ γι' αυτό έφυγα παραπάνω. Δεν μπορούσα να κάτσω. Και εγώ ρε Δημήτρη δεν μπορούσα να μείνω μόνη μου στην πόλη. Αλλά εδώ πέρα είναι τέλεια. Εδώ... Τώρα επαναφυτεύω τη φαρμούλα. Παιδιά, σας αρέσει το σχολείο? Βρέχει, όχι. Βρέχουμε. Θα κάνω τη φάρμα αυτή και πάμε μέσα. Έλα λίγο να βοηθήσεις. Πάλι πατάτα. Έλα, κάνω το μάτι της φάρμας και πάμε. Πού τη χάλασες τη φάρμα σου? Πατάτες εδώ ήταν. Όχι, ήταν καρότα. Έχεις καρότα πάνω σου? Ναι. Άντε. Έρχομαι κι εγώ. Να πάμε και για ύπνο. Είναι βράδυ. Δεν έχω καταλάβει λόγω. Ο καιρός είναι περίεργος. Δεν είναι βράδυ. Αλλά καλοκαιριά. Βρέχουμε. Πάει να βρέξει. Έτσι πως είναι καιρός στην πια. Μία βρέχει. Θα βάλω το εργαλείο μου. Έλα, κοιμήσω μέχρι να περάσει Η ώρα. Είναι πολύ ωραία στο χωριό, έχω να πω. Αλλά η βροχή είναι χάλια. Καλά, είτε στην πόλη είτε στο χωριό πάλι η βροχή ίδια. Έλα, πες να κοιμηθείς. Κοιμήσου. Βρέχει ακόμα. Εντάξει, μην σου πέρασε. Μην μου πείτε ότι βρέχει και σήμερα. Πάμε να συνεχίσουμε τις φάρμες. Δεν βρέχει. 2 ώρες πέρασαν εσωτερία. Λίγα καροτάκια Πάμε να συνεχίσουμε τη φάρμα. και πατατούλες. Λοιπόν, Πρώτος στο σχολείο. Δεν ξέρω πώς μου ήρθε πήγαινε τώρα, τη φάρμα που σου έχει πει ο μετά δήμαρχος. από 2 ώρες. Θα έρθει σήμερα ο δήμαρχος. Ρώτα τον Villager. Ρώτα τον Μα σήμερα Villager. δεν ήταν εδώ. Κάτσε. Ζόμπι! Κυνηγάνε τους villager. Εντάξει, έλα. Ρώτα λίγο τους Villager άμα έχει έρθει. Σωτηρία, αφού δεν πέρασε η μέρα. Απλά πέρασε η βροχή. Είμαστε 2 ώρες. 2 ώρες πέρασε από το κοιμηθήκαμε. Καλά, μπερδεύτηκες. Νόμιζες ότι πέρασε η μέρα. Ναι. Γιατί... Και λέω πώς με πήρε ο ύπνος. Γιατί ξέρεις πώς το πήρε, γιατί εμένα με παίρνει ο ύπνος μόνο όταν είναι το βράδυ. Αλλά μάλλον επειδή είμαι πολύ γαρεσμένη από το ταξίδι. Ξέρεις τι ώρα ξύπνησα? Τι. Στις 5 το πρωί. Κατάλαβα. Και στις 6 έφυγα από το σπίτι, αλλά έκανα και διαδρομή για καφέ, κατσά, γιατί δεν μπορούσα να έρθω. Και μετά ξεχάστηκα. Και εδώ μου έχει χαλάσει η φάρμα. Και μετά περπάταγα 2 ώρες για να έρθω. Εδώ. Εδώ και εδώ έχει χαλάσει η φάρμα. Ναι, τελειώνω λίγο αυτήν εδώ τη φάρμα. Αχ, τι ωραία εδώ. Εσύ πόσο καιρό είσαι εδώ? Εγώ νομίζω 1 εβδομαδούλα.
Α, καλοπερνάς βλέπω όμως. Σου αρέσει? Ναι. Και εμένα μου αρέσει. Είναι πολύ καλύτερα από την πόλη. Εγώ σου το έλεγα να έρθεις. Όντως έχεις δίκιο. Και θα είμαστε και μαζί επειδή είχαμε χαθεί στην πόλη. Όντως. Ρε, θυμάσαι τον άλλον, πώς τον λέγανε, Γιάννη, Μπάμπη, πώς τον λέγανε. Ναι, όταν μέναμε μαζί ρε φίλε, με εκείνο το γείτονα, δεν τα Καλά, δεν τους και κάθε γείτονες στην πόλη. βράδυ στις 2 η ώρα έχω και- έσαιρνε τα έπιπλα. Έχουμε κάπου να τους πετάξουμε. Δεν ξέρω. Έχει κάπου... Περίμενε να δω Μήπως έχουμε κάπου λάβα. μήπως σε ένα σπίτι μπορεί να έχουμε λάβα, αλλά δεν ξέρω. Κάτσε Θα πάω να κοιτάξω και θα σου να πω. ψάξω. Ναι, έχει εδώ. Περίμενε λίγο. Έχει στο blacksmith. Σε αυτό το σπίτι. Ωραία, θα πετάξω εδώ τις χαλασμένες πατάτες. Ωραία. Α, Συγγνώμη. άουτς. Με πόνεσες, με χτύπησες δυνατά. Συγγνώμη. Οι villager δεν μαζεύουν. Αχ, στην τελευταία δεν βάλαμε. Στην τελευταία τι ήτανε? Καλά, τώρα θα βάλω εγώ καρότα. Στην τελευταία. Δεν θυμάμαι τι ήταν. Θα βάλω πατάτες γιατί δεν έχω καρότα. Νομίζω wheat. Νομίζω σπόρους. Καλά, δεν ξέρω. Θα βάλω πατάτες εγώ τώρα. Και... Εγώ πάω να φτιάξω την άλλη τη φάρμα. Να έρθω κι εγώ. Όταν τελειώσω εδώ. Δεν ξέρω. Έχουμε και άλλες φάρμες. Ναι, έχουμε Είναι άλλες. πολλές στο χωριό. Έχει μπόλικες στο χωριό. Δεν είναι ότι έχει τελειώσει. Εγώ πληρώθηκα από την τελευταία μου δουλειά, πήρα το μισθό. Λες κι εγώ να πληρωθώ που σε βοήθησα. Θα του πούμε ότι έκανες Όπα, κατάλαβες, έβαλε πατάτες. Δεν πειράζει. Φύτεψε πατάτες αντί για σπόρους. Ωραία, έχω φυτέψει τώρα όλους τους σπόρους. Να ξέρεις, όσα περισσότερα μαζεύουμε, τόσα περισσότερα λεφτά μας δίνει ο δήμαρχος. Εντάξει, εδώ έχει χαλάσει η φάρμα. Θα τη φτιάξεις. Ναι. Μπαίνεις και στα νερά εσύ. Εδώ πέρα για να δεις να βάζεις. Ναι, όταν επειδή πολλές φορές μου πέφτουν μέσα, μπαίνω στο νερό και τις βγάζω. Δεν είναι το κοσμοπολείο βούλημα. Το κοσμοπολείο. Κάτσε με βοήθε. Περίμενε. Δεν έχει έρθει. Είναι περίεργος μου είχες πει. Δεν έχει έρθει. Δεν κάνω. Γεια σας. Μένει κάποιος μέσα στα σπίτια. Εκκλησία. Ναι, μένει. Αχ, η εκκλησία. Κάτσε να ανέβω. Εγώ την πρώτη μέρα που Δεν μπορώ να ανέβω. κάθισα. Καλά, από εδώ πέρα φαίνεται όλο το χωριό. Αχ, μικρούλι χωριό είμαστε. Δεν είναι και μεγάλο. Αλλά ωραίο. Έπαιζα, χτύπησα. Αχ, πεινάω εσύ. Εγώ όχι, έφαγα λίγο από τα πράγματα που μάζεψα. Να ξέρεις ότι Δήμαρχο δεν τον πειράζει να μην του φας όλα. Απλά όσα λιγότερο του φας, τόσο λιγότερο έμεγαλη σου δίνει. Και όσα περισσότερο του φας, όσα περισσότερο σου δίνει. Εγώ νομίζω νυχτώνει, πάμε σπίτι. Σε πληρώνει που έκανες τις φάρμες και σε πληρώνει και για το φαγητό. Σε χτύπησα. Ναι, Ό,τι την ώρα σε χτυπάω. Συγγνώμη. αχ, πεινάω πάλι. Ωραία, βάλτε στο ξέρεις. Γιατί που ξέρει ο Δήμαρχος πόσο θα του πάω. Δεν ξέρει, αυτό σου λέει. Οπότε... Βάλτα μέσα όσα έχουμε. Αχ, έχω κάτι από ζόμπι. Ναι, πέθανε πριν, κυνηγούσε τους villagers. Να ξέρεις, τα ζόμπι εδώ κυνηγάνε τους villagers. Εδώ. Και γενικά είμαστε ένα από τα χωριά που περνάνε πολλά ζόμπι τη νύχτα. Οπότε είναι... Αυτό το λέγω πότε να το βάλω. Οπότε είναι καλό
να κοιμόμαστε όλη τη νύχτα για να μην μας χτυπάνε τα ζόμπι. Αυτά θα τα πετάξεις στη λάβη. Άδιασε λόγω. Θα το πετάξω αύριο το πρωί. Α, δεν μπορώ να κοιμηθώ. Δεν είναι ακόμα και πολύ βράδυ, αλλά έχουμε. Θες να βάλουμε Όχι, μία κότα έπεσε στο πηγάδι. Όχι, μία κότα έπεσε στο πηγάδι. Έχουμε και πηγάδι. Καλά, έχουμε 2 αιτησίες. Α, η κότα. Όχι, Villager, δεν θέλω να... Τη πάρω σκότωσα κάτι. την κότα. Με το χέρι. Να πάω να γνωρίζω κάποιο Villager. Ναι. Γεια σου. Γεια σου. Σε έσπρωξα κατά λάθος. Ναι, εντάξει, εμείς εδώ φιλόξενοι είμαστε. Ω, γεια σου Δημήτρη. Γεια σου Villager. Εγώ πάω λίγο σπίτι, σωτηρία. Γεια σου, Villager. Γεια σου, γεια σου. Καληνύχτα. Εντάξει, καληνύχτα Villager, πρέπει να πάμε για ύπνο. Πω, γιατί έπεσα πάλι. Πω, καλημέρα. Ρε, Villager, εδώ, κοιμήθηκες. Α, καλά. Έλα, φύγε τώρα από το σπίτι. Καλά. Έλα, φύγε. Φύγε από εδώ. Αχ, σήμερα είναι μια άλλη μέρα. Ρε, προσπαθώ να... Ωραία. Πού πατάω. Ωραία. Έλα, Villager. Σωτηρία, άνοιξε την πόρτα. Ορίστε. Γεια σου, Villager. Γεια σου, Villager. Κάτι να βγούμε κι εμείς. Αου. Όλη την νύχτα χτυπάω για κάποιο λόγο. Οι φάρμες ακόμη να φωτογραφάσουν, εντάξει. Τι θα κάνουμε σήμερα, λες? Δεν ξέρω. Ό,τι θες. Θες να κανονίσουμε κάποια συνέλευση με τους Villager? Ή λες όχι? Θες να πάμε στα μαγαζιά? Θα το δούμε. Αλλά βαριέμαι εγώ. Τι να κάνουμε. Τι να κάνω? Αυτό εδώ πέρα τι είναι? Σπίτι. Αυτός... Άκου. Εδώ ποιος μένει? Δεν ξέρω. Α, δεν σου είπα. Τι. Όταν έφυγες, εγώ να σου πω γιατί άργησα να έρθω. Γιατί παντρεύτηκε η κυρία Μαρίκα, η φίλη μου. Και γι' αυτό έπρεπε να πάω στο γάμο της. Παντρεύτηκε η Μαρίκα. Ναι. Να ζήσουν. Αλλά μου είπαν εσένα δεν σε κάλεσαν γιατί είσαι ξινός. Είσαι ξινός. Εγώ ξινός. Και εντωμεταξύ, αυτό το είπε ο άντρας της. Αυτή δεν φαντάζεσαι τι είπε για σένα. Τι. Είπε ότι είσαι χαζός. Ότι θα πήγαινες εκεί πέρα, θα τους έλεγες για δουλειά. Θα τους έλεγες ότι παίρνεις τα πιο πολλά λεφτά. Αλλά Και κάτι βλακίες. θα τους σκοτώσω. Και δεν ξέρεις τι άλλο είπανε. Τι. Είπανε ότι εσύ δεν θα κάνεις ποτέ παιδιά και δεν θα παντρευτείς ποτέ γιατί είσαι ένας άκραστος. Εντάξει. Αυτά τα λένε για τον εαυτό τους. Σίγουρα, γιατί χθες χώρισαν. Αλήθεια λέει. Ναι.
Χθες πήγαινα να φύγω και πήγα να της πω στην ώρα να ζήσει πάλι. Γιατί χθες πήγα στο ξενοδοχείο για να γεννάει γιατί για να δώσω τον μέσα στο σπίτι. Και πήγα μέσα από εκείνη, γιατί ήμασταν στην κοντινή πόλη. Και της κάνω να ζήσετε και φορούσε μαύρα. Και μου κάνει, τι να ζήσω, πέθανε. Και της κάνω, τι εννοείς πέθανε. Και μου κάνει, τον χώρισα. Καλή βραδιά. Και μετά ξέρεις τι λέγανε. Ό,τι να είναι. Μετά λέγανε, και μετά ξέρεις τι μου είπε η Μαρίκα. Τι σου είπε? Μου λέει, ο Δημήτρης χειρότερος θα είναι, είμαι σίγουρη. Εντάξει. Ό,τι λέει η Μαρίκα θα ακούς. Δεν είπα αυτό, απλά σου λέω τι είπε. Σωτηρία, για πρέπει να φύγω. Λοιπόν, παιδιά, ο Δημήτρης κάπου πήγε τώρα, μου είπε. Και θα ξανάρθει σε λίγο. Εδώ εγώ φτιάχνω και αυτή τη φάρμα που την ξεχάσαμε. Το Δημήτρη. Χθες τις κάναμε τις φάρμες. Τις κάναμε. Παιδιά, θα σας πω πως είναι πάρα πολύ ωραίο. Αλλά γίνεται είναι όλοι σαν όλα τα χωριά. Ούτε πόλεις. Μου είπε ο Δημήτρης εδώ. Καλά πράγματα ότι είναι πάρα πολύ πόλεις. Ειδικά ένας. Ένας και τώρα σε μια μέρα που πετάς στο σπίτι σου και να έρθει εγώ. Και αυτό τρέφει παιδιά ο Δημήτρης. Δεν γίνεται σαν σπίτια. Πραγματικά. Θα σε μείνει κάποιος. Όχι, εντάξει. Τι είσαι αυτός. Καλά. Αν δεν έρθει. Άκη βασικά, αλλά. Μου είπε πάω κάποιο έρχομαι. Ξέρω ποια μου τι κάνει. Καλά, δεν πειράζει. Ανοιχτώνει, Πού πήγε αυτός ο άνθρωπος. Λοιπόν, παιδιά, πάω εδώ να αφήσω τα πράγματα. Καθίστε να τα αφήσω εδώ πέρα. Και τελικά, παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Άμα σας άρεσε, κάντε μια εγγραφή, κουδουνάκι, καμπανάκι και like για να μην χάνετε κανένα βίντεο. Και τι ξέρω που πήγε ο Δημήτρης. Θα τον ρωτήσουμε σε ένα επόμενο βίντεο. Και αυτή, παιδιά, είναι οι μέρες βασικά, σε ένα χωριό, πολύ ωραίο. Και εμείς θα το πούμε σε ένα επόμενο βίντεο. Γεια σας!